μεθαύριο τα παιδιά μας. Γιατί στρέμω μου τσουνιάζει, δεν σε αρέσει τα παιδιά. Έλα μωρή, στάθη τώρα. Εδώ βέρες δεν βάλαμε ακόμα και εσύ μου μιλάς για παιδιά. Εγώ το αποφάσισα. Θα ραβωνιαστούμε. Τελείως. Καλά, μου τα έχεις ξαναπεί αυτά. Κύριε, πρέπει να τελειώσω μια δουλειά. Μόλις θα πάρω τα λεφτά, θα πάμε να αγοράσω τις βέρες και, όλα... και όταν είμαστε έτοιμοι θα στη βάλω. Τη βέρα. Μακάρι, μωρή, στάθη μου, μακάρι, για να μείνω κι εγώ εις. Από τι, από τη μητέρα σου. Όχι από τη μητέρα μου, από εκεί δεν υπάρχει πρόβλημα. Από τους πελάτες στο κέντρο. Τουλάχιστον όταν μάθουν ότι ραβωνιάζεις και θα με αφήσουν ίσια. Βέβαια δεν σε αφήσουν, αφού εγώ το αποφάσισα να σε ραβωνιάσω, θα το πάρουν αυτή η απόφαση ότι είσαι ραβωνιασμένη μαζί μου. Βέβαια. Γεια σου κύριε Μπάμπη. Γεια σου κύριε Στάθη, τηλεφώνησε ότι έχουμε νέα, λέγε. Σήμερα στις 9 συναντιέται. Άτιμη κοινωνία, με ποιον μωρέ! Δεν είπε όνομα. Τι είπε? Την άκουσα να συζητάει στον δρόμο με μια φίλη της και είπε ότι θα συναντηθεί σήμερα στις 9 το βράδυ. Τι καθόμαστε μωρέ, πάμε! Έμισε, κάτσε, ακόμα νωρίς είναι. Πρέπει να πάρω και τη φωτογραφική μηχανή κλικ-κλικ να τους τραβήξουμε, να τους πιάσουμε στα πράσινα. Πώς θα γίνει, πού είσαι εσύ, θα πάρεις τηλέφωνο σπίτι και θα πεις στη γυναίκα σου ότι θα αρχίσει να πας σήμερα, εντάξει? Άτιμη κοινωνία! Μανούλα, πηγαίνω. Στο καλό. Και να προσέχεις. Κυκλοφορούν δράκι. Έννοια σου. Και αν δεν έρθει ο Στάθης να με πάρει, θα πάρω ταξί. Πάλι ο Στάθης. Λοιπόν δεν μ' αρέσει καθόλου αυτή η ιστορία. Ναι, λέει, μαμά, σταμάτα την κρίνια. Άλλωστε, σήμερα μπορεί να έχω και νέα. Αν πάει καλά μια δουλειά που ετοιμάζει. Άντε, στο καλό. Σ' αφήνω. Στο καλό. Τι κάνουνε τώρα? Η περιέργεια θα σε φάει. Άτιμη κοινωνία. Ποιος είναι, μωρέ? Είναι μπροστά η γυναίκα σου. Δεν φαίνεται. Οχ, τι γίνεται, μωρέ? Βγάζει την μπλούζα της. Άτιμη κοινωνία. Τη φούστα. Ακόμα δεν έχει φτάσει τη φούστα. Δηλαδή τι περιμένουμε να γίνει? Καλώς Άτιμη, θα σε σπάξω. Μα γιατί, μπάμπη μου. Κακό είναι που με βοηθάει η κυρία Μπούλα να ράψω ένα φόρεμα. Θεέ και κύριε, καλά μου σπάσατε και την πάτα. Τώρα ποιος θα μου την πληρώσει? Αυτός. Γιατί δεν πληρώσω εγώ. Εσύ πληρώσε εμένα, ναι. Θα σε πληρώσω, ε. Θα σε πληρώσω, ρε. Θα σε σπάξω, ρε. Θα σου πιω το αίμα, ρε. Θα σε κάνω σπλάκι, ρε. Έλα να σε σπάξω, ρε. Έλα να σε πάρω στη μηχανή του κύμα, ρε. Έλα να σε κάνω κομμάτια, ρε. Αντί να μας πληρώσει, θα χάσουμε και το πόδι. Τσα. Τι έγινε, την πήρες την αμοιβή σου? Την τύφλα μου πήρα. Κατάλαβα, δηλαδή πάλι δεν θα περάσουμε βέρες, ε? Κοίταξε, θα σε περιμένω να τελειώσεις και θα τα πούμε στο δρόμο, έτσι? Μανάρι μου, έλα μου, ναι. Ρε εσύ, αφού αυτή έχει άλλον, θες να μετράει? Το ξέρεις? Έψαξα, έμα, παριστάει τον detective. Αύριο σε θέλω, ε. Διάρρηξη, θα το ξεφτλήσω. Πες μια τίμια κουβέντα πριν να βρεις το δάσκαλό σου. Πες μια τίμια κουβέντα πριν να βρεις το δάσκαλό σου. Εδώ είμαστε. Θα στο στείλω κάτω, έτσι? Ξέρω, ξέρω. Θα τον καθυστερήσω όσο γίνεται. Μπράβο, μεγάλε. Πάω για τη μεγάλη ξεφτύλα. Πέντε συν πέντε δέκα. Συν άλλο ένα ίσον πέντε. Συν άλλο ένα ίσον δώδεκα. Σε παρακαλώ, κύριε, βοήθησέ με! Σώσε με, σε σένα βασίζομαι! Σε παρακαλώ, βοήθεια! Βοήθεια! Ηρέμησε, παιδάκι μου! Ηρέμησε, μην κάνεις έτσι! Τώρα βρίσκεσαι σε καλά χέρια! Τι σημαίνει, ποιος σε κυνηγάει? Κάτω! Κάποιος με παρακολουθεί κάτω! Γιατί σε παρακολουθεί, μήπως το γίνει με τη γυναίκα του? Όχι, όχι, τίποτα! Ε, τότε γιατί σε παρακολουθεί, βρε! Δεν ξέρω, αυτό εσύ να μου το πεις, κύριε! Αφού δεν ξέρεις εσύ, πώς θες, το ξέρω εγώ! Να το παρακολουθήσεις, κύριε, πληρώνω όσο είναι. Κάτσε, πού είναι τώρα? Κάτω στη γωνία, ε! Φοράει μπλε σκουφιά, κίτρινο κασκόλ και σόρτς. Σόρτς πράσινο κουράζει. Μήπως είναι τρελός? Α, δεν ξέρω, αυτό εσείς το ξέρετε, κύριε. Να το ανακαλύψετε, κύριε. Κάτσε, μην γονέφετε. Τρέξτε, μα θα φύγει, κύριε. Ηρέμησε, παιδί μου. Λίγο νερό, κύριε. Ηρέμησε, κύριε. Σας παρακαλώ, καθίστε. Περιμένετε. Μισό λεπτό. Θα πάω, δεν το δω. Περίμενε. Έρχομαι.
πράσινο, κόκκινο. Κίτρινο, πράσινο, κόκκινο. Τι μου είπε, τι μου είπε. Τώρα, μισό λεπτό, θα το στρίψω. Σύση κορών, σύστα γράμμα. Έπεσε γράμμα. Άσε με ρε Λυκόπουλο να κάνω τη δουλειά μου, φύγε από μέση. Αν ξέραμε ότι είναι έτσι, θα φέραμε με το τρίτυκλο να του πάρουμε και τα έπιπλα. Καλό, έλα εδώ. Δεν τον πρόλαβα τον τρελό με το κασκόλ και το σορτσάκι. Κύριε, καλέ κύριε. Τι. Έχει γούστο. Αμάν, κλέφτης, αστυνομία. Αστυνομία, κλέφτης. Για να σε παρακαλώ. Ευχαριστώ, ευχαριστώ πολύ. Πάρε στα δικά σου. Μπα, τι βλέπω, δεν φοράς τη βέρα σου. Απόψε, μια και ξεπούλησες, θα κάνουμε παρεούλα, έτσι. Πάρε τα λεφτά σας, δώστε μου τα λουλούδια μου πίσω. Λεφτά να φαγκικότες, κούκλα μου. Εγώ έτσι τα ξοδεύω, έτσι τα ξοδεύω. Ανεμομαζέματα, διάολο σκορπίσματα. Όχι, δεν είναι δυνατόν. Εσύ, detective, πήγες να κλέψεις, ε. Αχ, το είχα να κλέψω ένα μυστικό αστυνομικό. Τώρα θα τα πεις στον φανερό αστυνομικό. Να σου εξηγήσω, εγώ δεν είμαι κλέφτης, έτσι από χόμπι. Δηλαδή θα στα ξανάφερνα, ένα στοίχημα είχα βάλει, κατάλαβα. Είχες βάλει στοίχημα και για την κοπέλα, ρε. Λοιπόν, έχεις το λόγο της επαγγελματικής μου τιμής πως δεν θα να το κλείσω. Τι επάγγελμα κάνεις, ρε. Είμαι άνεργος. Τι είσαι. Άνεργος. Άνεργος, τότε δεν έχεις ούτε επαγγελματική τιμή, ρε. Άντε ρε μέσα. Άντε φύγε με στοιχεία. Θα φύγω. Ναι. Καλά, σε ευχαριστώ πολύ, ε. Είσαι μεγάλη καρδιά, ε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, ε. Αν μπορούσες όμως, πα, θα με μουντζωνες. Αλλά πού να μουντζώσεις. Σύνα και εμένα τσιγάρο στο στόμα είσαι. Εσύ καλά κάνεις και την κρατάς έτσι σπιτά. Έτσι πρέπει να είμαστε εμείς οι συνάδελφοι να συνονοούμε θα παιδάκι μου. Τι λέμε τώρα. Να, εδώ ήταν και μία γραφομηχανή. Τα πα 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 πέταξε και αυτή. Περίεργα πράγματα συμβαίνουν σε αυτό εδώ το γραφείο. Είναι φοβερό. Είναι κανείς εδώ? Αν σε παρακολουθεί κανείς, στο δρόμο μαζί θα κατέβουμε, δεν την ξαναπατάω, εντάξει? Σου θυμίζει τίποτα το 516 τάγμα πεζικού? Ιν, ιου, α, εσύ, ο Γιώργος, ε, φιλάρι! Ρε το φιλάρι! Άλλαξες, μωρέ. Ναι, πήρα μερικά κιλάκια. Εσύ πώς με βρήκες? Από το χρυσόδικο. Άντε. Έψαχνα για το τέκτη. Και στην τύχη βλέπω, Στάθης ξετρύπης. Λέω, λες να είναι αυτός. Και ήρθα. Είμαι. Εγώ είμαι. Εσύ, ακόμα σοκολατάκια μασουλάς, ε. Θυμάσαι το στρατό που είχες αναλάβει να ανακαλύψεις ποιος μου τα έτρωγε το βράδυ? Αν θυμάμαι, λέει. Θυμάσαι εσύ που είχα πάρει από το φαρμακείο όλα τα σοκολατάκια και το πρωί ανεβλήθηκαν όλες οι ασκήσεις γιατί τρέχανε στις τουαλέτες. Σωστά. Πόσα χρόνια έχουμε να συναντηθούμε? Και χρόνια ακόμα είμαστε παιδιά, ρε. Δεν μου λες εσύ για να έρθεις εδώ για κάποια υπόθεση είσαι, ε. Καλά που το κατάλαβες. Βέβαια. Αφού έχω μύτη. Ναι, βέβαια. Πολύ εμπιστευτική υπόθεση, Στάθη. Προσωπικό ζήτημα. Να δεις αν σε απατάει η γυναίκα σου. Όχι. Για μια κοπέλα θέλω να μάθω. Αν σε απατά. Όχι.
Αν είναι πλούσια. Ούτε. Πόσο τρελή είναι, θέλω να μάθεις. Τότε φέρνει να την εξετάσω. Παιδί μου, γιατί δεν την πας σε έναν νευρολόγο. Στάθη, να σου εξηγήσω να καταλάβεις. Εγώ με την Αθηνά έχουμε μεγάλο έρωτα. Πολύ μεγάλο. Κάποια στιγμή λοιπόν αποφάσισα να πάω στο θείο της να τη ζητήσω το χέρι. Και άκου να δεις, φίλε μου. Σας εκάλεσα, αγαπητέ μου, να τα πούμε μεταξύ μας, γιατί δεν ήθελα να είναι μπροστά η Αθηνά. Μα γιατί? Αφού η Αθηνά ξέρει ότι θα τη ζητήσω το χέρι. Φέρεσαι καλό παιδί και θέλω να σου πω την αλήθεια. Η Αθηνά είναι σαλεμένη στο μυαλό. Τρελή η Αθηνά. Εδώ και ένα μήνα τώρα που γνωριζόμαστε, η Αθηνά είναι πιο νορμάλα από τον καθένα μας. Δυστυχώς, την ίδια δυσπιστία είχαν και οι τρεις προηγούμενοι αραβωνιαστικοί. Ώσπου την είδαν με τα ίδια τους τα μάτια πάνω σε μια κρίση, όχι τρέλας, σχιζοφρένειας. Το ίδιο είχαν ο πατέρας, η μητέρα, η γιαγιά, η προγιαγιά. Μένω κατάπληκτος. Όπως καταλαβαίνετε, γάμος δεν γίνεται. Οι γονείς της πέθαναν στο φρονοκομείο. Σας παρακαλώ, αυτά να μείνουν μεταξύ μας. Αφού σου λέει ο άνθρωπος, τρελή! Τι το σκλίζεις, ρε παιδάκι μου! Δεν μου λες, θέλεις να κάνεις παιδιά παλαβιάρικα. Αχ, ρε φιλαράκι, εδώ παίρνεις γυναίκα να πούμε που είναι πολύ καλά και στο τέλος σου βγαίνει θεότρελη. Όχι να την πάρεις έτοιμη. Στάθη μου, την αγαπάω, το καταλαβαίνεις. Και εγώ τι μπορώ να κάνω, ρε παιδί μου. Μάθε πόσο τρελή είναι. Κάθε πότε την πιάνουν κρίσεις. Αν τα πράγματα δεν είναι τόσο τραγικά, θα την πάρω. Μα δεν ξέρω. Ξέρω όμως ότι η Αθηνά είναι τρελή. Και εσύ έχεις την τρελάρα σου. Στάθη μου, να σου δώσω και μια προκαταβολή. Έτσι για αρχή, ας πούμε. Ναι, εντάξει, εγώ δεν λέω όχι. Άντε, για σένα θα αφήσω όλες μου τις δουλειές. Λοιπόν, δώσε μου να πούμε διευθύνσεις και ονόματα. Μπράβο, ρε Στάθη, μπράβο, ρε Στάθη, να μου ζήσεις. Ποιος άλλος detective θα το έπαιρνε τόσο ζεστά το θέμα. Έλα, ντε, αφού οι άλλοι έχουν δουλειές. Καλό είναι το whisky, αλλά με παρέα γίνεται καλύτερο. Σπυρό! Για που το έβαλες. Δεν είπαμε χθες ότι απόψε θα βγούμε να το γλεντήσουμε. Μάλιστα, αφεντικό. Το είπαμε. Αλλά δυστυχώς λέτε κι άλλα που δεν τηρείτε. Εγώ? Και ποια είναι αυτά, παρακαλώ, αγαπητέ Σπύρο. Μου λέτε ότι θα διπλασιάσετε το μισθό το βράδυ και το πρωί το ξεχνάτε. Σπύρο, Σπύρο, τι ανάγκη έχεις εσύ από λεφτά. Εσύ έχεις πλούσιο φίλο. Για σε ένα ταξί απ' έξω και πάμε απόψε να το γλεντήσουμε κιόλα. Μάλιστα. Μπράβο, δικέ μου, καλά έκανες και ήρθες. Κάθε βράδυ να περνάς από εδώ θα έχεις σίγουρη δουλειά, εντάξει? Εντυχώ. Καλημέρα, Αθηνά μου. Καλημέρα, θεία μου. Στεναχωρημένες, κοριτσάκι μου. Άμα σ' απογοητεύουν εκείνοι που αγαπάς. Ω, αυτός δεν άξιζε τον κόπο, γι' αυτό και εσύ δεν αξίζει να στεναχωριέσαι γι' αυτό. Ώστε γι' αυτό ήθελα να μιλήσετε μόνοι σας. Για να μην μάθω ότι θα σου ζητούσε πρίκα. Ο κινησμός του με έφερε ίσα με εδώ. Όσο σκέφτομαι τη συζήτηση που είχα μαζί του, μου ανεβαίνει το αίμα στο κεφάλι. Καλά έκανες, θεία μου, και τον πέταξες έξω. Κι εγώ δεν θέλω να τον ξαναδώ. Μα ακούς εκείνες τα υπρίκα. Ούτε στο μεσαίωνο να ζούσαμε. Έπρεπε να δεις το ύφος που με ρώτησε. Μπάρμπα μου είπε, από παραδάκι πώς πάμε, γιατί μόνο τα ακίνητα δεν μου φτάνουν. Σταμάτα, θεία μου, σταμάτα. Σε παρακαλώ, μη μου τον θυμίσεις. Ξύπνησες, αφεντικό. Τι σημαίνει? Αυτή τη φορά, αφεντικό, θα τηρήσεις την υπόσχεσή σου, έτσι? Ποια είναι η υπόσχεσή μου? Τι ποια υπόσχεσή σου? Τι χθες είναι βραδινή. Ότι θα μου δίνεις τα διπλά. Και εδώ που τα λέμε δηλαδή, τα δουλεύω και με το παραπάνω. Δεν είμαστε καλά, τρελαθήκαμε μου φαίνεται. Α, μην κάνεις τώρα ότι δεν θυμάσαι. Έχεις υπογράψει αυτή τη φορά. Ορίστε, αφεντικό. Να χαθείς απατεώνα, πλαστογράφε. Α, σε βαρέθηκα πια. Άρχισε το καλό. Βρες άλλο βλάκα να σου κάνει τη δουλειά σου. Εσύ δεν τρώγεσαι με τίποτα. Μα με τίποτα.
Σπύρο! Σπύρο! Μη στεναχωριέσαι, θεία μου. Θα τον φροντίζω εγώ τον Φιντέλ. Όχι, κοριτσάκι μου. Με γυναίκα δεν είναι ασφαλής. Θυμάσαι τότε που μας τον άρπαξαν από τη Φιλιππινέζα και πληρώσαμε λίτρα για να πάρουμε πίσω τον Φιντέλ μας. Μόνο με άντρα αισθάνεται σιγουριά ο Φιντελάκος μας. Και νομίζεις, θεία μου, ότι θα είναι εύκολο να βρεις υπηρέτη για το σκύλο? Και ποιος είπε ότι θα ζητήσω υπηρέτη για σκύλο? Απλώς θα ζητήσω ένα υπηρέτη. Και μάλιστα σε αγγελία με πλαίσιο. Αυτή η αγγελία είναι το κλειδί όλης της υπόθεσης. Για ξανά διαβάσαι τι, για ξανά διαβάσαι τι, έτσι να. Ζητείτε πηγόντως άτομο καλλιεργημένο και ευσυνείδητο για να αναλάβει τη φροντίδα του λατρευτού μας Φιντέλ. Προσφέρετε τροφή και στέγη. Δηλαδή εσύ μου λες τώρα να αλλάζω πάμπερς σε αυτόν τον αλλοδαπό, ε? Στάθη μου, μην κάνεις έτσι, αφού ξέρεις ότι θα σε αποζημιώσω για όσες μέρες λείψεις εξτρά από το γραφείο σου. Ορίστε, πάρε άλλη μια δόση. Δηλαδή εγώ τώρα θα ξεσκατώνω αυτόν τον κουβανό, γιατί κουβανός είναι. Πώς, Στάθη, μόνο έτσι μπορούμε να βρούμε την αλήθεια. Όλα τα περίμενα, αλλά ποτέ δεν περίμενα ότι θα άφηνε το επάγγελμά μου και θα γινόμουν να πούμε αποκλειστικός νοσοκόμος. Είναι φοβερό, δηλαδή. Μην κάνεις έτσι, μην κάνεις. Στο κάτω-κάτω μπορεί να μην είναι τόσο χάλιο άνθρωπος. Δεν ξέρω δηλαδή, γιατί και η Αθηνά ποτέ δεν μου έχει μιλήσει για αυτό το συγγενή της. Αφού αυτός που θα τον αναλάβει τον θέλουν να είναι συνέχεια μέσα στο σπίτι και να μένει εκεί, κάτι δεν πάει καλά, βρε. Κάτι μου μυρίζει άσχημο. Δώσε μου το τηλέφωνο να κλείσουμε ραντεβού. Ω, κουσάρα μεγάλε! Καλά, αν είχαμε και τα κλειδιά, μια χαρά θα ήμασταν, ε. Σας, ξέρω εγώ. Γιατί εγώ δεν ξέρω. Πάρε την κουκούλα να μας γνωρίσει. Έγινε. Πάρε μαζί μου. Δεν μπορώ, με περιμένει η βούλα, δεν γίνει. Καλά, καλά. Εσύ, κλεφτρόνια, μου κλέβουν τα μάξα. Φεύγουνε. Μην ανησυχείς, θα τους πιάσουμε. Τρελάθηκες, ρε, πώς. Τους πήρα τον αριθμό. Το δικό μου αριθμό πήρες. Τι, ό,τι να είναι παίρνω εγώ. Όπως μου τα λες, δεν καταλαβαίνω τίποτα. Είναι απλό. Αφήνω τη δουλειά μου εξαιτίας της δουλειάς μου. Χωρίς όμως να αφήνω τη δουλειά μου. Γιατί αυτό που κάνω είναι για τη δουλειά μου, μέσα στη δουλειά μου. Κατάλαβες, για τη δουλειά μου. Τώρα είναι που με μπέρδεψες τελείως. Είναι απλό. Για να παρακολουθήσω μια δουλειά από κοντά, εγώ θα πρέπει να γίνω νοσοκόμος. Δεν το καταλαβαίνεις. Καλά, και τι σχέση έχεις εσύ με αυτά? Καμία. Αλλά πέντε σταγόνες ξέρω να τις βάζω και μια ένεση. Αλίμονο. Αχ, όχι, Στάθη μου, να χαρείς. Όχι ένεση. Την τελευταία φορά που έκανες ένεση στη θεία Μαρία, ακόμα κουτσένει. Εγώ δεν φταίω. Εγώ της είπα να την κάνω στο χέρι. Αυτή θέλει στο πόδι. Πιο καλύτερα κουλί παρά κουτσί. Και δεν μου λες πόσο θα κρατήσει αυτό? Σύντομα. Και μετά θα είμαστε για πάντα μαζί. Για πάντα μαζί και με βέρες, έτσι. Αλλά δεν με έχουνε πάρει ακόμα στη δουλειά. Έχω ραντεβού αύριο στις 10. Τι ωραίσαι. Αλλά και θα σου έρθει τώρα ένας κύριος να σε φροντίσει. Θα σε φροντίσει, γιατί εκείνος ο κακός κύριος μας έφυγε την άλλη φορά, ε. Κάτσε τώρα εδώ να σου πω και ένα παραμυθάκι. Για το σκύλο. Από τη συνέπεια που θα δείξει σήμερα θα φανεί και ο χαρακτήρας του. Χαίρετε. Είστε ο... Είστε η... Είμαι ο. Φελάστε. Σας παρακαλώ, πρώτη εσείς. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Θιέ, ήρθε ο... Συγγνώμη, είπατε να την κλείσω, ε. Καθίστε. Συνεπέστατο στην ώρα σας. Καλό αυτό. 10 μου είπατε, 10 ήρθε. Ο θείος δίνει μεγάλη σημασία σε αυτά. Λοιπόν, τι λέτε. Ο κύριος Φιντέλ δεν είναι... Εκτιμώ που τώρα αποκαλείτε κύριε. Λίμωνο, μα τι λέτε τώρα. Αλλά ο κύριος Φιντέλ μήπως είναι κατάκητος. Μα τι λέτε, είναι μια χαρά. Τρέχει απάνω κάτω, πηδάει.
κοιτάει. Ου, από το πρωί ως το βράδυ. Εμένα τότε τι με χρειάζεστε? Να είστε κοντά του όλο το 24ωρο. 24 ώρες πηδάει? Ρεπό δεν υπάρχει, αλλά θα πληρώνεστε ιδιαίτερα. Συγγνώμη, εγώ αλλιώς τα βλέπα τα πράγματα και αλλιώς μου ήρθανε, καταλάβατε. Περί τώρα σας πω ότι πρέπει να είστε μαζί του ευγενικός, τρυφερός. Κατάλαβα, κατάλαβα. Θέλει να είμαι και λίγο τσακπίνης, ε. Σίγουρα έτσι μόνο θα σας πάρει με καλό μάτι από την αρχή. Για να μην σας δαγκώνει. Δαγκώνει κιόλας. Μήπως κρατάει και κανένα μαστίγιο. Εύκολη δουλειά. Ναι, γιατί δεν την κάνετε εσείς? Γιατί εγώ έχω τις δουλειές μου, γι' αυτό θέλουμε να έχουμε έναν άνθρωπο που να του αρέσει. Μάλιστα. Τότε να πάρετε μια γυναίκα, να κάνει τη δουλειά της, να πάω κι εγώ στη δουλειά μου, χαίρετε. Με τους άντρες αισθάνεται καλύτερα. Άλλωστε δεν είναι τίποτα δύσκολο, το πρωί θα τον λύνεις. Ζεμένο τον έχετε. Κρίσης, ε. Παθαίνει κρίσης. Άρα Γιώργο, που με έμπλεξες. Τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Δέχεσαι? Άγια Στάσου! Γιατί εμένα ανήθικες προτάσεις δεν μου κάνει ποτέ! Μα τι λέτε κύριε, που βλέπετε το ανήθικο? Υποτιμητικό ίσως, όχι όμως και ανήθικο. Α, καλή είσαι κι εσύ! Εγώ δεσποινής μου ήρθα εδώ να βγάλω το ψωμάκι μου. Δεν ήρθα να βγάλω τα μάτια μου με τον κύριο Φιντέλ που πηδάει και δαγκώνει και θέλει και άντρες. Δεν μου κάνετε κύριε. Αυτός που θα αναλάβει το Φιντέλ δεν θέλω να κάνει αγκαρία. Θέλω να το αισθάνεται, να τον αγαπάει. Βέβαια, πρέπει να τα θέλει ο ποπός του. Και επειδή ο δικός μου ο ποπός δεν τα θέλει, δεν μπορεί να τα βγάλει πέρα με έναν ανώμαλο σαδιστή. Άκουσε, αδιστή. Τι σου λένε, Φιντελάκο μου? Για ποιον σε περάσανε? Συγγνώμη. Πώς το είπετε το σκυλάκι σας? Φιντελ. Δηλαδή, ο Φιντελάκος είναι το σκυλί? Φυσικά. Δηλαδή, τόση ώρα μιλάγαμε για το σκυλό? Επέστω μου, Χριστιανή μου, να πάει η καρδιά μου στη θέση της. Δηλαδή, εσείς νομίζετε ότι... Κρίση, ε. Αφινά, παιδί μου, επιτέλους συγγέλασες. Έλα, Φιντέλ μου. Κύριε, μάλιστα. Ο Φιντέλ. Χαίρομαι πολύ, κύριε Φιντέλ. Φύγε από εδώ! Θα μας δουν μαζί και θα χαλάσει η δουλειά! Φύγε! Βεβαιώθηκα πως δεν μας βλέπει κανείς, να είσαι σίγουρος. Αφού ούτε εσύ με κατάλαβες. Λέγε λοιπόν. Τι να σου πω, πρώτη μέρα είναι. Στην αρχή είχε μελαγχολία. Μετά το πέρασε σε γέλιο. Το απόγευμα θα μάθεις περισσότερα, έτσι? Όχι. Το απόγευμα θα πάω στην σινεμά με το Φιντέλ. Το βράδυ θα κοιμηθώ μαζί του. Κι εγώ πως θα μας δένω, ναι. Θα σου δώσω το κλειδί μου. Θα πας στο γραφείο μου. Θα σε παίρνω κάθε πρωί τηλέφωνο. Κι ας συζητήσει κανείς, τι να του πω? Να του πεις ότι με ζήτησε η Ιντερπολ να εξιχνιάσω μια υπόθεση. Καλά, εντάξει. Δεν μου είπες. Ο κύριος Φιντέλ, ο σακάτης, ο κρεβατωμένος, θα κάνει ακόμα επάνω του? Θέλεις να στο συστήσω? Φιντέλ, δώσ' το χεράκι σου, σε παρακαλώ. Τι είναι αυτό? Αυτός είναι ο κουβανός. Ώστε έτσι λοιπόν, ε. Κι όμως εμένα μου είπε άλλα. Αναγκάστηκε να φύγει εκτάκτως. Τον κάλεσε η Ιντερπολ. Και τώρα ο Στάθης είναι στο εξωτερικό δηλαδή. Ναι, ναι. Για να εξιχνιάσει ένα πολύ μεγάλο έγκλημα. Βλέπετε, θέλουν τα φώτα του. Περίεργο. Τέλος πάντων, σας παρακαλώ, αν τον δείτε, πέστε του τον ζήτησε η Βούλε. Α, βέβαια, μείνετε ήσυχοι. Ελπίζω να εμφανιστεί. Να τηλεφωνήσει δηλαδή. Ευχαριστώ πολύ. Χαίρετε. Γεια σας. Γεια σας. Τρώει καλά ο Στάθης. Έλα, παιδιά μου. Έλα, αγόρι μου. Έλα, φτάσαμε. Τι να σας πω, δεν άφησε δέντρο για δέντρο αούριστο. Καλώς τους. Μονάχα που αργήσατε λιγάκι. Δεν φταίω εγώ. Ήθελε να δει το έργο για δεύτερη φορά ο κύριος. Καλέ, τι έξυπνο σκυλί, τι αντιδράει στον κινηματογράφο, γέλαγε, χειροκροτούσε. Πανέξυπνο σκυλί, αφού για μια στιγμή ξέχασε ότι είναι σκύλος και νιαούριζε. Αλήθεια, έχω μια απορία. Γιατί τον βαφτίσετε Φιντέλ, μήπως είναι λοδαπός? Φιντέλ, δηλαδή πιστός. Α, όπως λέμε high fidelity. Και εγώ νόμιζα Φιντέλ Κάστρο. Όχι και όνομα πολιτικού. Αυτό να μου πείτε, γιατί άμα θέλετε να τον ονομάζετε με πολιτικό όνομα, θα του δίνετε το όνομα του Κουτσόγιωργη για να καυγήσει καλύτερα. Με έκανες και γέλασα. Κι εγώ. Το είχα πολύ ανάγκη. Ήμουνα στα πρόθυρα της νευρικής κατάρρευσης. Όχι, άμα είναι έτσι να σας κάνω να γελάτε κάθε μέρα. Δεν θέλω κρίσεις, δεν θέλω κρίσεις, ε! Δεν ξέρεις τι μου συμβαίνει εμένα. Δεν ξέρεις. Πώς.
κάτι ξέρω. Δηλαδή, όχι ακριβώς, και ότι μου έχει περάσει από το μυαλό είναι στην, στην οικογένειά σας, ε. Ποιο πράγμα? Ο Φιντέλεο είναι οικογενειακός σκύλος, δηλαδή στην οικογένεια. Ναι, στην οικογένεια. Η αδυναμία του θείου. Αλλά πήγαινα τον στο κρεβάτι του, γιατί ο θείος δεν θέλει να ξενυχτάμε. Ο Χριστέ μου. Υγιεινές συνήθειες. Έλπα χωρίς τα διάρευρο μου. Είστε, αν του το έλεγε άλλος, θα τον είχα σκοτώσει το ξύλο. Έλα, Φιντελάκο, στο γέρο. Μου λέει, το χώρα του κατουράσου. Είστε, στο γέρο. Είστε, έτσι, φράκ. Είστε. Έλα, Φιντελάκο. Έλα, μας. Έλα, εδώ. Έλα, εδώ, γόρι. Ω, Παναγιά, ω, Παναγιά, ω, Παναγιά, το μωρακίτο, κουτσουνίτο, καλό, κουτσου, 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 τυρί, τυρί, τυρίτα. Χρειάζεται όμως και παρέα. Έτσι, μπράβο. Ω, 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 μη φοβάζει, σε κουνάω να κοιμηθείς. Ω, κουβαλάς όμως ουίσκι και να τα αφήνεις ανοιχτό να μην πειράζει με ένα μυρωδιά και να κοιμάμαι με τα ρούχα, μην το ξανακάνεις αυτό, γιατί θα σου πάρω διάλογο στον πατέρα και την μάνα που ψάκαμε, έτσι! Στο διάλογο! Σύμφω πάνω, να πάμε να κάνουμε τσίσα μας. Έτσι. Σούζα, έτσι θα σε πηγαίνω τώρα.
Παρακαλώ τον συμβολιογράφο, κύριε Μπατού. Καλημέρα, παιδικό. Έλα, γουρί μου. Είναι μου, είναι μου. Σιγά-σιγά-σιγά-σιγά. Πάω το Φιντέλ βόλτα. Να πας πρώτα να ξυριστείς και ύστερα τον κάνεις βόλτα. Δεν θα μου τον κάνεις κομπλεξικό το Φιντέλ. Μάλιστα. Βόλτα πάω το σκύλο. Γιατί να ξυριστώ. Δεν πάω για να μπρω. Ναι, έλα Κλέρ. Εισέπραξες τα νίκια της πολυκατοικίας. Ωραία, θα περάσουν να τα πάρω. Ας μην μάθει τίποτα μικρή. Πες το καλημέρα. Μαμά. Πώς σου φαίνομαι. Σαν πριν και η μπαμπούλα θα είσαι με αυτό το φόρεμα. Μου πάει. Περισσότερο από όλα τα άλλα κόρη μου. Απόψε θα είσαι στις μεγάλες σου ομορφιές. Έλα Σταθάκι μου. Έλα Σταθάκι μου μικρέ να παίξει το ρόλο σου. Λοιπόν θα κάνεις εμένα ναι τώρα. Θα κοιμάσαι. Μέσαι. Πέμπρε. Πέμπρε την πηγιά με μέσα. Εκεί. Θα τη χέρι σου και μέσα. Εκεί. Το κολαράκι σου. Λίγο πιο εδώ. Έτσι. Φούλα! Βουκούχ! Τι βούλα θέλετε? Όχι το βούλο! Βέβαια τη βούλα! Δεν θα έρθει απόψε, αραβωνιάζεται. Τι έκανε λέει? Με ποιον? Α, δεν ξέρω, δεν ανακατεύομαι σε ξένες υποθέσεις. Άκουσα μόνο ότι παίρνει ένα πολύ πλούσιο. Πλούσιο! Αλλού το όνειρο και αλλού το θαύμα! Συγγνώμη, η βούλα μου πάντρε! Θα έρθω να σας το πληρώσω. Αυτή μας έκανες. Το κακό που μας έκανες, κακό να σε βρει και σένα, ναι. Αν το ήξερα εγώ. Τώρα που έχει λεφτά δεν σε θέλει. Δεν ξέρω κι εγώ τι να πω. Αν το είχα καταλάβει από την αρχή ότι δεν έκανε αυτός για σένα. Στο είπε και ο θείος σου. Σταμάτα πια. Άφησε με ήσυχη. Αχ, κακούς και κακό που έκανε στο παιδί μου. Που μαύρη τύχη να σε έβρι, βρε. Μαύρη τύχη. Οχτώ μαύρο. Οχτώ μαύρο. Μεγάλη τύχη, αδερφέ μου. Εμένα που τα πήρανε όλα. Είσαι μια διαβάλα και δανείζω πάλι. Να θυμάσαι πόσα θα μου δώσεις για να σου τα δώσω αύριο. Να έχω να παίρνω από σύντον με νοιάζει τίποτα. Εκατομμύριο 25. Ένα εκατομμύριο 25. Πάρτε ένα δωράκι, 100.000 ευρώ. Thank you very much. Αμπλογιά από τον κύριο. Τι θα βάλετε σήμερα εδώ αριθμό. Εγώ θα το βάλω εδώ στο μαύρο. No more bets. 33 μαύρο. Είχα βάλει μαύρο, αλλά δεν είστε 33. Δεν πειράζει, να είσαι καλά. Ωραία είσαι. Σε ανεβάζουμε, ε. Όχι ακόμη. Γιατί όχι ακόμη, εγώ τώρα θέλω. Τώρα μπορεί να θέλετε να πληρώσουμε πρώτα. Α, πρέπει να πληρωθεί ο κύριος που θέλεσαι. Τι είχατε ποντάρει, κύριε. 33. Ποντάρετε. Δεν μου λέτε αυτό, πού το βάζω. Βάλτε το σιζέν. Σιζέν. Εδώ. Ζεν. 10-15, σιζέν. Γυρίζει. Ήρθε. 27 κόκκινο. Ούτε. Χάσατε. Το ξέρω, δεν ξέρω. Α, πήρατε αυτά. Α, το κόκκινο. Μην το κόκκινο, πήρατε το κόκκινο. Δώσε μας το κόκκινο. Κρύε τα χέρια σας. Και πού να τα βάλω, στο τραπέζι πρέπει να είναι τα χέρια μου. Απαγορεύεται σήμερα. Δεν καλά να παίζω στο απέναντι τραπέζι έτσι με πίσω τα χέρια. Δεν γίνεται. Αυτό το νόμορ μπέτς απαγορεύεται, κύριε. Καλά, εντάξει. Δεν φτάνει τώρα, άντε τσαντίστηκα, θα τα βάλω όλα τώρα. Θύμωσα. Ωραία, στραδά. Να. Φαντάρετε παρακαλώ. Λέεις και μπέτσικες. Τέσσερα μαύρο. Τα χάσατε όλα. Τι κάναμε? Τα χάσατε όλα. Εγώ μου, τα χάσατε. Αδερφέ μου, όποιος χάνει εδώ, κερδίζεις την αγάπη. Εγώ τα έχω χάσει και τα δύο, αλλά δεν με νοιάζει, γιατί είμαστε πλούσιοι. Μπορώ να θυμάσαι πώς θα μου δώσες, να σου τα δώσω αύριο το πρωί. Βεβαίως, θα το θυμηθώ. Πλείς, ποντάρετε.
Άρη Πεντέτσι, όμα. Ποτάλο. Έξι μαύρο. Όλα μέσα. Το πρωί θα έχω σίγουρα νέα. Έτσι, έτσι, φυσικά, φυσικά. Άνοιξε την πορτούλα μόνο σου, μόνο σου. Σήκω το καθαράκι σου, έτσι, έτσι. Μπράβο. Έλα, αγάπη, έλα. Έλα, παλάκι. Α, καλά που σε βρήκα! Λοιπόν, τι έγινε, για πες μου, έμαθες πόσο τρελή είναι η Αθηνά? Άκουσε, Γιώργο μου, δεν ξέρω πόσο τρελή είναι η Αθηνά, αλλά το σπίτι είναι τρελάθικο. Τι είναι αυτά που λες, μωρέ, τρελάθηκες? Ναι, γι' αυτό τα παρατάω! Ηρέμησε, ηρέμησε και πες μου τι συμβαίνει. Τι συμβαίνει, βλέπω ονείρα τα παλαβά! Αυτό είναι όλο. Αλλά πολύ ζωντανά. Αφού να φανταστείς, Γιώργο μου, βλέπω ότι πίνω και το πρωί είμαι μεθυσμένος. Αφού κοντεύω να καταντήσω αλκοολικός. Έχεις αλλάξει περιβάλλον. Έχεις αλλάξει κρεβάτι και βλέπεις όνειρα τρελά. Αυτά συμβαίνουν, ρε Στάθη. Λες. Για πες μου τώρα, χθες το βράδυ στο καζίνο τι έκανες με το θείο της, το ψώνησες? Είδαμε το ίδιο όνειρο. Μα τι όνειρο μου λες τώρα? Αρχίσαν τα όνειρα εκεί παρεστήσεις. Είδες ότι είμαστε μαζί και μου κάνεις πλάκα. Μα καλά, τρελάθηκες τελείως. Αφού είμαστε μαζί. Ξύπνα. Πώς να ξυπνήσω, Γιώργο μου, αφού δεν με ξύπνησες που είμαστε στο καζίνο, να το πιστέψω. Αφού ήσουν μαζί με το θείο της. Και εσύ γιατί είδες τον ύπνο σου ότι ήρθες στο καζίνο, ε? Α, ό,τι θέλεις λες, ό,τι θέλεις λες μου φαίνεται. Αφού ήμουνα στο καζίνο. Πέρασανε και με παρασύρανε κάτι φίλοι. Άσε που έχασα κιόλας. Κι εγώ έχασα. Είδες που είναι αλήθεια. Μη μου πεις ότι η βούλα μου αραβωνιάστηκε αυτό το πλούσιο. Αυτό θα το μάθεις εσύ. Και βέβαια θα το μάθω. Και σήμερα κιόλας. Κατερίνα. Ήρθες. Ήθελα να ξεσκάσω λιγάκι. Συγχαρητήρια για τον αραβόνα σου. Τι συγχαρητήρια. Συλληπιτήρια να λες καλύτερα, αλλά άσε θα στα πω άλλη φορά. Πριν λίγο σε γύρευε κάποιος. Ποιος είναι, το ξέρεις? Ένας με ένα χαριτωμένο σκυλάκι. Έχει ξανάρθει. Σκυλάκι. Σ' αρέσουν τα σκυλάκια, μωρό μου? Τα προτιμώ από τους ανθρώπους. Δεν το ξέρω εγώ αυτό. Αύριο θα σου φέρω εγώ ένα, έτσι. Σ' αρέσουν τα σκυλάκια, δεν το ξέρω. Να σου πω, αυτό το σκυλάκι που της έλεγες, πού το είδες, πώς ήτανε? Ένα σκυλάκι που το έφερε ο Βλάκας της εδώ. Ο Βλάκας της? Mm-hmm. Α, ξέρω πού θα το βρω. Μετά θα σε πάω να φας λουκουμάδες, έτσι. Ωραία. Τι θα γίνει, θα κατουρίσεις πουθενά? Όλο βόρτες με πας. Άιντε, θα με σκοτώσεις. Προχώρα, βρε, βρωμό σκυλο, προχώρα που βγάλει την ψυχή. Σαλικό σκυλο με τραβάς πίσω. Έλα, έλα να κατουρίσεις να φύγουμε σε αυτό εδώ το δεντράκι. Κάτσε να μυρίσω εγώ να δω αν έχει έρθει κανένα άλλο. Ναι, έχει έρθει. Έλα. Έλα ρε Φιντέλ, έλα κατούρα να φύγουμε. Έλα, δεν κατουρέσει. Θα κατουρίσω εγώ. Άντε να δούμε, θα ζηλέψεις. Είναι η γαδίσσα μου. Άρε Γιώργο, προχώρα λοιπόν σκυλο. Άρε Γιώργο, τι μου κάνει. Αμάν, τι μου έχεις κάνει ρε Γιώργο. Αχ, όλα για σένα. Και αυτό γιατί είσαι ερωτευμένος. Κι εγώ είμαι ερωτευμένος. Με τη βούλα μου. Αχ ρε βούλα, αχ ρε βούλα. Τι έχω πάθει, προχώρα βρωμόσκυλο, άιτε. Καπιτέλ, φαίνομαι για τρελός. Δεν φαίνομαι, όλος ο κόσμος με κοιτάει περίεργα ρε. Ρε φίλε, έλα. Τι τρεβάς πίσω σου? Το σκύλο μου ρε, τον πάω βόλτα, σε νοιάζει σένα? Ωρε τρέλα, πως κυκλοφορώ ελεύθερη. Βράτε παράτα μας κι εσύ, άιτε μπράβο. Ελάτε φωτρέ εσύ. Κύριε Γελέ. Ένα καθίδι από την έφερε και όλος το Φιντέλ. Πάρτε το Φιντέλ. Θεέ μου, τι είναι αυτό? Τι έκανες μπορεί το Φιντέλ? Όνειρο είναι! Απ' τι ώρα τον εμπούλησε!
Να σε παραδώσω στην αστυνομία! Όχι, δεν κοιτάξτε, ακόμα κοιμάμαι. Στον ύπνο μου τον πήρανε. Στον ύπνο μου! Στάσου, κουπάτσου! Στάσου! Απάτε όλα! Ύστερα, κοριέσαι, Αθηνά μου. Θα δημοσιεύσω αύριο σε όλες τις εφημερίδες την απώλεια. Θα δώσω και μεγάλη αμοιβή. Μπορεί να μας τον εφέρουν. Μπορεί ο ίδιος ο κλέφτης να μας τον φέρει. Μπορεί. Ρε κλεφτρόνια! Ρε κλεφτρόνια! Εσύ! Κλέψετε μου, ρε! Ρε τσόκλαρι! Καλά, πού βρέθηκε μπροστά μου πάλι αυτός, ρε. Σου είπα να το κάνουμε βίδες. Στην κόμμενα μπροστά, στο αμάξι μπροστά, δεν αντέχω άλλο, ρε. Έλα, Γιώργο. Ευτυχώς που σε πρόλαβα. Ναι, ναι, κατέβα γρήγορα κάτω. Σου έχω μία έκπληξη. Έκπληξη, έτσι, ε! Πού το βρήκε! Έτσι που το βρήκα, αφού έχω μύτη εγώ, ρε! Καλά, τελείωσε, θα πάρεις έξτρα αμοιβή, ε! Έλα, μην κάνεις το κουβαρτά τώρα, έλα! Οι υποθέσεις μου πάντως είναι σε πρώτα χέρια. Αφού σου λέω τώρα, είμαι ο πρώτος, οι άλλοι όλοι είναι από πίσω. Το βράδυ θα πάμε να γλεντήσουμε. Δεν γίνεται, σήμερα το βράδυ θα φύγω από το αφεντικό μου για να γυρίσω τα δώρα πίσω στην πούλα. Το δάχτυλο, ρε, το δάχτυλο! Αποκλείεται! Από αλλού το έχεις βάλει, δεν το... Φύγε, φύγε κι άσε με να απομείνω μόνος μου και μη νοιάζεσαι τι θα γίνω στη ζωή. Πάρ' τα δώρα σου. Στη ζητάς και τα ρέστα, ε. Εσύ μόλις είδες μάνι, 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 αμέσως ξέχασες και όρκους τα ξέχασες όλα, έτσι. Τα λεφτά δεν χαλάσανε ποτέ εμένα. Αντίθετα, εσένα χαλάσανε. Ναι. Για δες ρε έναν άνθρωπο. Πού είσαι, έλα πάρ' τα δωράκια σου κοριτσάκι μου, να τελειώνει. Άιντε μπράβο. Ώστε με νομίζεις τόσο ταπεινή, ε. Όταν σου ζητούσα να αλλάξουμε βέρες, ήσουν φτωχός, μην το ξεχνάς αυτό. Ναι. Εσύ είσαι αυτός που θέλεις να φεύγεις με χίλιους δυο τρόπους. Και τώρα τι θέλεις, δηλαδή, να μην με ξαναδείς. Μάλιστα. Με κορόδεψες μία, με κορόδεψες δύο, φτάνει. Δεν θέλω να σε ξαναδώ. Ούτε κι εγώ. Γι' αυτό, πάρ' τα δώρα σου. Τα παίρνω. Ω, αγάπη μου, αγαπημένη μου, αστέρι μου, ψυχή μου, καρδιά μου, ματάκια μου. Ένα δώρο από μένα για σένα. Σκυλάκι δεν ήθελες. Σκυλάκι. Ένα. Αμέν, ο κλέφτης. Πάλι εσύ. Ναι, ρε, εγώ φέρ' το σκυλί εδώ. Όχι, πάρ' το σκυλί, πάρ' το σκυλί. Φέρ' το σκυλί. Φέρ' το σκυλί. Κράτα εδώ, να το σκοτώσω, κράτα εδώ. Έλα εδώ, ρε, αλήθι. Ρε, αλήθι. Αν μας το φέρουν άραγε ή θα θεωρήσουν την αμοιβή μικρή. Είναι μεγάλο το ποσό που υποσχέθηκες και πιστεύω πως θα τον φέρουνε. Μακάρι. Τι ο Φιντέ! Έλα Φιντελάκο μου, έλα γόρι μου, έλα μάνα μου. Τον ανακάλυψα νάτος. Ώστε εσύ τον έκτυπες και ήρθες να πάρεις την αμοιβή, ε. Ποια αμοιβή, τι λέει τώρα. Μα δεν έχει δημοσιευτεί ακόμα η Αγγελία Θή. Σήμερα δημοσιεύεται. Ώστε τον ανακάλυψες τα αλήθεια. Τι, στα ψέματα, αφού έχω μύτη, εγώ μυρίζομαι. Μόλι εσύ αδικήθηκες που έγινες άνθρωπος, σκύλος έπρεπε να γίνεις. Βέβαια, γιατί έχω και καλό γάβγισμα, για πρόσεξε. Του αξίζει μια καλή αμοιβή, Θή. Θα του δώσω ένα καλό ποσό. Οχ, πάλι τα ίδια. Άρχισαν τα όνειρα, ε. Το πρωί δεν θα θυμάσαι τίποτα όμως. Ποιο πρωί, τώρα θα στα δώσω. Τι, με σκύλο, πληρώνει. Όχι, ναι.
Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τότε αξίζει να πιούμε ένα ποτηράκι, έτσι. Σε παρακαλώ να κρατάς τις αποστάσεις. Πολύ εύκολα παίρνεις θάρρος. Όχι, εγώ συγγνώμη, ήθελα να πιω για μένα, για να ξεχάσω τα δικά μου. Πήγαινε μέσα, μπεκρή. Ναι, βγάλε την καράφλα σου και βάραμε. Τι σκούπιες σου ήθελα να πω. Συγγνώμη. Έλα, φιγγέλ, πάμε για νάνι. Έλα, αγάπη μου. Έλα, ματάκια μου γλυκά. Με τα λεφτά που πήρα θα σε πάω και σε γάτα. Σε σκύλα, έλα. Πού είσαι? Κομμένιτσα τσίπησε. Ωραία λοιπόν, τα κατάφερες. Εμένα τι με θέλεις όμως? Θέλω να της κάνω δωράκι special. Κατάλαβα, κάνα χρυσοχοίο θα χτυπήσουν πάλι. Χρυσορυχείο αγόρι, να μου χρυσορυχείο, διάβαζε εδώ. Απελέστης σκύλος Ράτσαν, ο ευρώ να μυφθήσετε με το ποσό των 150.000 δραχμών. Ρε Βασίλη, ζαλίστηκα ρε. Δίνουν τόσα λεφτά για ένα σκυλί. Δεν γράφει. Έχει και διεύθυνση, κοίτα. Το σκυλάκι το έχεις? Το είχα, αλλά μου το έφαγε ο πρώην της κομμενίτσας που την έφαγα, κατάλαβες? Δεν καταλαβαίνω. Εσύ του έφαγες την κόμενα και αυτό το σκυλάκι με τα λεφτά. Εγώ τι ρόλο παίζω? Ρε εσύ, για να δίνουν τόσα πολλά για ένα σκυλάκι, σημαίνει ότι έχουν πολλά λεφτά. Θα μπουκάρω. Γι' αυτό σε χρειάζομαι. Χαίρετε. Θεία, κάποιος κύριος. Να περάσει, παιδί μου, να περάσει. Ευχαριστώ. Χαίρετε. Χαίρετε. Με συγχωρείτε, μήπως χάσετε κάποιο σκυλάκι? Το βρήκαμε, κυρία, το βρήκαμε. Ευχαριστούμε. Είστε ο δέκατος που έρχεται από το πρωί. Μέχρι υλικό σκύλο μας φέρανε. Όλα τα δέσποτα σκυλιά της Αθήνας από εδώ μέσα παρελθόν. Υπάρχει άλλος στο σπίτι? Γιατί απογραφή κάνετε, κυρία? Που έφαγες όλο το φαγάνι σου, κουτσούνα μου όμορφη, γλυκέ μου γιο, τμή, πουνί. Αμάν, όλο που δείτες. Ρε κάθαρμα, ρε κάθαρμα. Εσύ έκλεψες, ε. Τι σε φαγα όλους. Όχι, ο κοπρόσκυλος! Ο κοπρόσκυλος! Ανέβα! Θεέ μου, τι ήταν αυτό που πάθαμε? Έλα, κοριτσάκι, μυστικά, σε έφυγε ο κλέφτης. Τότε ξέρω, λιποθυμίσω από την τρομάρα μου. Τον έδιωξε ο Στάνης. Μου ξέφυγε το κάθαρμα. Πώς το κατάλαβες πως ήταν η ληστής? Αφού έχω μύτη εγώ τώρα. Τι ετοιμότητα. Την δάγκωσα ταυτή. Αλλά του έκανες. Δεν έπρεπε όμως. Έπρεπε να τον πάω αυτόφωνο. Να περάσεις στον εισαγγελέα και να τον δικάσουμε. Ωραία, εσύ είσαι ένας σπουδαίος φρουρός. Αυτό σηκώνει ποντό. Α, σε παρακαλώ. Εσύ είσαι αλκοολικός. Μπορεί, αλλά... Έλα, έλα, κοριτσάκι μου. Πήγαινε μέσα να αναπαυθείς από τις συγκινήσεις. Για ένα ουισκάκι. Όχι, είμαι αλκοολικός. Δεν είμαι. Φέρε. Καλησπέρα. Καλώς το κορίτσι μας, κάτσε εσύ. Όχι, ναι, ευχαριστώ, έχω δουλειά, δεν μπορώ να καθίσω. Καλά, τι έχει ταυτίσει? Τίποτα, να πέσαμε εδώ με την ποδοσκλήρα του φίλου μου. Χτύψες πολύ? Δεν βαριέσαι. Αυτό εδώ είναι για σένα. Τι είναι αυτό? Δεν νομίζω ότι μπορώ να το πάρω. Πληγώνεις το φίλο μου. Κάτσε, όλο το απόγευμα τρέχαμε το φίλο να την πετύχουμε. Στήχησε πολλά, ε. Τίποτα δεν στήχησε, απόλυτος τίποτα. Πάντως, δεν νομίζω ότι μπορώ να την κρατήσω. Ανθρωπός θα γίνει ο Βασίλης, γιατί τον πληγώνεις έτσι? Έτσι είναι, πάρτο, δουλίτσα, τρέξε να τα ξαναπούμε, ε. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Άστα αυτά, τι χρωστάμε. Έχει, εσύ, έχεις λεφτά. Άστα, εντάξει. Ευχαριστώ και πάλι. Ρε εσύ, πρώτο το κομμενάκι, ρε, δίκιο έχεις, ρε. Ξέρεις πόσο καιρό μου φάει να τη ρίξω, και ακόμα δεν έχω φάει δηλαδή. Φιντελάκο μου, θα γίνει της τρελής. Το χαμομηλάκι θα δράσει. Από είσαι,
Άμα χτυπήσει το τηλέφωνο, σήκωσέ το έτσι. Το κορίτσι με τα ρόδα πήγε εγώ. Τα με τη ρόδα. Κι ό,τι ναρκόφουνε να σε φωνάξω. Ήρθα εγώ όμως αφεντικό. Αφεντικό εγώ, εγώ είμαι αδελφό σου, εδίβα. Αδελφέ μου, να σε φιλήσω. Κι εγώ να σε φιλήσω. Όχι εσύ, όχι εσύ. Γιατί μπορεί να μπει η Αθηνά μέσα και με, να με παρεξηγεί. Τώρα η Αθηνά, η Αθηνά τώρα. Κοιμάται. Καλό παιδί. Πολύ καλό παιδί. Καλό παιδί. Πολύ καλό παιδί. Αλλά λίγο, λίγο βλαμμένο. Όχι, όχι, όχι. Είναι καλό παιδί. Αφού καλό παιδί, γιατί δεν το παντρεύουμε. Όχι, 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 μην το ξαναπείς αυτό, γιατί αν το παντρέψουμε, να, εμείς θα μείνουμε φτωχοί. Πώς θα σου δώσω την αύξηση, αύριο τα διπλά. Ελίγα. Εσύ υπόρχεσαι σαν το Παπαδαίο. Και την άλλη μέρα δεν θυμάσαι τίποτα. Πάντως μην πεις τίποτα για γάμο, έτσι. Χάς, χάς. Κι άμα θέλει να πούμε κοπέλα παντευτεί με την κρατήσουμε με το ζόρι. Τότε θα πούμε ότι είναι τρελή και θα φύγουνε. Γιατί όλα αυτά που βλέπεις εδώ μέσα είναι δικά της, αυτό το ξέρει και ο συμβολιογράφος, ε. Ποιος το ξέρει. Ποιος το ξέρει. Ο συμβολιογράφος. Και ποιος είναι ο συμβολιογράφος. Το λένε Κλεάνθη Πατούλη. Αλλά μου το πεις σε κανέναν. Όχι, εγώ σου αρχίζουμε στο Φιντέλ. Άντε, βήμα και το Φιντέλ. Έλα να σε πάω τώρα στο κρεβάτι. Όχι, εγώ θα πάω μόνος. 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 Κι εγώ, θα μείνω μόνος μου. Θα πεις όλο το μπουκάλι, μόνος σου. Λίγο, λίγο. Θα σε θυμηθώ, όπως θέλω εγώ. Δεν θα πάρω χάπι για να κοιμηθώ. Κι σε θα έρθει το φορτηγό. Έτσι, Συμβολιογράφος Μπαντούνας. Θα σε φτιάξω εγώ. Θα σε πάω εμείς στο σπίτι, έτσι. Θα πάρω ταξί με την άλλη κοπέλα. Ευχαριστώ πάντως. Και να μου λες, εμείς έτσι θα χωρίσουμε, θα τα πούμε. Είναι λιγάκι αργά. Α. Α, αύριο. Μπορεί. Καλή σας νύχτα. Ναι. Καλή νύχτα. Ξύπνησε ο θείος. Τώρα, έχει ώρα που έφυγε. Φωτογραφίες, φωτογραφίες, κανένα αισθηματάκι, έτσι. Αυτή εδώ είναι η μητέρα μου. Ωλαλα, ωραία γυναίκα, Πέθανε. Σκοτώθηκε σε τροχαίο. Και ο μπαμπάς. Κακομοίρης. Θεώρησε τον εαυτό του υπεύθυνο για τη σύγκρουση επειδή οδηγούσε αυτός και μαράζωσε. Δεν το άντεξε. Μάλιστα. Έτσι λέει ο θείος, Γιατί ο θείος. Το θυμάμαι σαν να ήταν χτες. Και πέθανε σε κλινική. Ναι. Νευρολογική. Πώς το φαντάστηκες. Όχι, μη τυχόν πάθαν τα νεύρα του. Όχι καλέ. Στην κλινική Μαρκο Δημητράκη. Α, γι' αυτό είσαι στεναχωρημένη, Πάνε 5 χρόνια. Έχω τα δικά μου. Αισθηματάκι, Έχω μύτη εγώ. Τότε καλά το μυρίστηκες. Ομοιοπαθής. Και εμένα η δικιά μου με παράτησε. Και πήγε με έναν μπλούσιο. Αχ, τα λεφτά, δυστυχώς. Και εγώ τον έδιωξα γιατί είχε το νου του τα λεφτά. Το μόνο που τον ενδιέφερε ήταν η πρίκα μου. Ο Γιώργος Πρικοθύρας. Ο Γιώργος. Πού τον ξέρεις. Είπα εγώ Γιώργος. Είπες. Όχι, ακουστά. Κάτι άκουσα που έλεγε ο θείος σου. Βρε τον παγάσα το θείο. Τώρα εξηγούνται όλα. Ποια όλα. Όχι. Να, δεν ήξερα γιατί είσαι μελαγχολική. Ο θείος, η πρίκα. Πάμε Φιντέλ. Έλα αγάπη μου. Έλα Φιντελάκο μου. Προχώρα βρε βρωμόσκυλο. Συγχωρείτε. Ναι. Αυτή είναι η κλινική Μακροδημητράκη. Ναι, ναι. Α, σας ευχαριστώ. Yeah. Γεια σας. Για να δούμε τώρα, λέει η αλήθεια η Αθηνά.
Για να δούμε. Α, εδώ είναι η κλινική. Πολύ ωραία. Έλα, φτάσαμε, Φιντέλ. Μη φοβάσαι, βρε. Δεν είναι κτηνιατρική. Άντε. Αχ, είμαι η Ιωσήφινα. Είμαι η Ιωσήφινα. Όχι, ο Φασούλας από τα Τρίκαλα είσαι. Όχι, τι. Ιωσήφινα είναι. Μάσε, μάσε, παρακαλώ. Ιωσήφινα είναι. Σας παρακαλώ. Είμαι η Ιωσήφινα. Πολύ ωραία. Σας παρακαλώ. Έλα, ρε, σας παρακαλώ. Αφήστε, έχω δουλειά. Εδώ σίγουρα είναι. Βέβαια. Γεια σας. Χαίρετε. Χαίρετε. Ο κύριος. Θέλω να μάθω εδώ αν απέθανε κάποιος. Τι είστε εσείς, κύριε? Μυστικός αστυνομικός. Detectives. Δεν είχαμε ποτέ κανένα ανεξήγητο θάνατο εδώ. Μάλιστα. Τότε δεν μπορεί. Εγώ θέλω να μάθω αν τα είχε 400 ή αν ήταν τρελός. Τρελός. Δεν χάσαμε ποτέ κανένα στην κλινική μας. Α, τότε θα ήταν πάρα πολύ εντάξει. Να δούμε τα αρχεία μας και θα σας πω. Ελάτε μαζί μου, παρακαλώ. Πάντως, εδώ μέσα υπάρχουν τρελοί, ε? Υπάρχει και νευρολογική πτέρυγα, κύριε. Το σφυράξε, άμα θέλετε, κρύφτε το. Μην με περάσετε για πρόκακι με. Καθώς θα σε κάνω τείχος. Μάλιστα. Ελάτε μαζί μου, παρακαλώ, ελάτε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Βασίλη, το εκτιμώ αυτό που κάνεις, αλλά σε παρακαλώ, καταλαβαίνω. Λάθος. Μια και δεν πάμε για βέρες, δεν πάμε παρεούλα να του βγάλουν τα ράματα. Δηλαδή να έρθω κι εγώ. Βέβαια, να σε βλέπω να παίρνει θάρρος. Και είναι μακριά αυτό? Όχι, εδώ δίπλα, στην κλινική Μακροδημητράκη. Όχι. Όχι πάλι αυτός. Μην κάνεις έτσι, δύο είμαστε. Τι θα μας κάνει? Δεν είναι δυνατόν. Ο Στάθης τρελάθηκε. Ρε παλιοκλέφτη! Σε τσάκωσα! Πρόσεξε, βούλα, είναι κλεφτρόνι! Μπα, τώρα σε πιέσει ζήλια. Μάζεψε τον γιατρέ, μην δαγκώσει πάλι κανένα. Να δαγκώσει. Αυτός μου δάγκωσε το αυτή. Το μικρό σκυλάκι. Όχι, το μεγάλο. Είναι βλαμμένο. Σας παρακαλώ, κύριε, κάντε ησυχία. Εδώ είναι κλινική. Μα είναι κλέφτης, διαρρήκτης, κακοποιός. Όχι, εδώ τις διαφορές σας. Σεβαστείτε παρακαλώ τους ασθενείς. Σας έδωσα τις πληροφορίες που θέλατε. Πηγαίνετε παρακαλώ. Καλά, εμείς θα τα ξαναπούμε. Άσε τον, άσε τον. Σε δύο λεπτά είμαστε έτοιμοι για την αλλαγή. Τέτοια μικρότητα δεν την περίμενα ποτέ από το Στάθη. Παλιοχαρακτήρας και δαγκώνει. Γιατί δεν μου είπες ότι αυτό σε δάγκωσε? Ξέρω, το σκέφτεσαι ακόμα και δεν ήθελα να σε καγκουκαρδίσω. Τι ανωτερότητα. Θέλεις να βάλουμε βέρες? Λέω, θέλεις να βάλουμε βέρες? Κούκλα μου, τώρα εξηγήσε πολύ ωραία, νοσοκόμια, αδελφές! Ελάτε να πιάσουμε, ελάτε, ελάτε! Πιάστε το! Στάθη! Όχι, ρε Στάθη. Σήμερα βρήκες να λείπεις που είπες ότι θα μου έχεις νέα. Όχι. Τι κάνουμε τώρα? Σας παρακαλώ, δεν με λύνετε να πάω να κάνω πιπί μου. Σας παρακαλώ, φέρτε μου μια πάπια. Αχ, δεν μπορώ σε πάπια. Πιτσιλιέμαι. Λοιπόν, πώς αισθάνεστε? Πώς να αισθάνομαι, δεσποινής μου, πώς να αισθάνομαι. Δεν μου λέτε, μπορείτε να μου κάνετε μια χάρη? Ευχαριστώ. Να μου πάρετε από αυτό το τηλέφωνο ένα αριθμό που θα σας δώσω? Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είστε ευγενικοί εσείς. Πάρτε μου το 34-77-68-8. 6-8-8. Βάλτε τα μου καλά, γιατί θα... Ναι! Ναι, Γιώργο! Βάλ το μου, ρε, καλά! Ναι, Γιώργο, εσύ! Τι μου έχεις κάνει, ρε, εσύ, Γιώργο! Με έχεις κάνει! Παναγία μου, σε παρακαλώ να έρθεις να με βρεις! Ξέρεις που είμαι! Στο τρελάδικο του Μακροδημητράκη! Το τρελός με το σπυρί! Λύσε με, σε παρακαλώ, να μην με βρει έτσι δεμένο! Δεν προλαβαίνω! Θα με βρει εμένα και θα μου σπάσει το κεφάλι ο τρελός με το σπυρί! Αδελφοί! Αδελφοί! Κάτσε, Χρυσή μου, δεν άξεις. Φώναξε, αδελφή, εμένα. Σε παρακαλώ, πολύ άσχημα να κάνω δουλειά μου. Με έχει δει τρίπλα. Ωρε, πώς με έμπλεξες, ρε Γιώργο. Θα με βρει ανυπεράσπιστο ο τρελός με το σφύρι.
Χαίρετε. Πώς αισθάνεστε? Μη χειρότερα. Κινδυνεύω. Έχετε μανία κατά διώξεως. Μα αφού είμαι δεμένος τώρα. Να σας λύσω. Αχ, δόξα σε ο Θεός. Σας έστειλε ο Θεούλης, ε. Δεν μου λέτε. Μάλιστα. Είστε αυτιστικός. Ναι, δάγκωσα ένα αυτί. Σιγά σιγά θα μου τα πείτε όλα. Ω, τι όλα να πούμε, τι όλα, να είσαι καλά. Αισθάνεστε καλύτερα τώρα? Ναι, αισθάνομαι καλύτερα γιατί κυκλοφορεί ένας τρελός. Μα είναι ακίνδυνος. Τι ακίνδυνος, αφού βαράει με το σφυρί. Για δόσεις. Α, βοήθεια! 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 Ο Καραμαλής είχε δίκιο που έλεγε ότι η Ελλάδα είναι ένα φρενοκομείο. Πώς τρελάθηκε, Δρέσσα? Δεν τρελάθηκα, προσπαθούν να με τρελάνουν. Κοίτα, φίλε μου, και όταν μου τηλεφώνησες νόμιζα ότι μου κάνες πλάκα. Και όλα αυτά για σένα, για να μάθω την αλήθεια. Κοίτα, να δεις ατυχία πάνω που θα μάθαινες. Την έμαθα. Η Αθηνά δεν έχει τίποτα, είναι μια χαρά. Τι, και οι γονείς της δεν πεθάναν στο φρενοκομείο? Όχι, πάρ' τη τηλέφωνο να στο πει. Τι να την πάρω τηλέφωνο, μόλις ακούει τη φωνή μου το κλείνει. Πάρε εδώ μία γραμμή και δώστε να της μιλήσω εγώ. Έλα, πάρε. Πάρε μια γραμμή γρήγορα. Ναι, κέντρο. Σας παρακαλώ, μία γραμμή μου δίνετε. Ναι, ευχαριστώ. 45-15-555. Κάνει του. Ναι. Αθηνά! Αθηνά, εσύ! Εδώ στάθεις! Πού βρίσκεσαι? Σε κλινική! Έρχομαι! Κλινική, έπαθε τίποτα, φουντέλ! Συμβαίνει κάτι σοβαρό! Μπορείς να μου πεις σε ποια κλινική? Έρχομαι αμέσως! Έρχομαι κι εγώ μαζί σου, ανησυχώ για την υγεία του φουντέλ! Εσύ θύε το βιολί σου! Ρε εσύ Γιώργο, γιατί δεν μου είπες ότι τη ζήτησες πριν κάτω? Βρήκα εγώ, ρε εσύ τρελάθηκες, αφού μάνα τους οικονομικά. Έτσι της είπε ο μπάρμπαρς της ο ψεύτης. Αλλά άσε όταν θα την ρωτήσουν. Μόλις με δει θα το βάλεις στα πόδια. Αν είναι αδελφή και θέλει να κάνει ένεση λίπο. Αν είναι επισκέπτης να περάσει. Ήρθες κι εσύ. Στάθη, τι έπαθες? Ο Φιντέλ, πού είναι ο Φιντέλ? Κάτω στον κήπο. Πιστεύω να μην τον τρελάνουνε. Εσύ πώς περνάς? Τρέλα. Μα πες μου τι έγινε. Ας τα δικά μου να πιάσω τα δικά σου. Δεν μου λες κύριε εσύ, γιατί είπες στο Γιώργο ότι η Αθηνά είναι τρελή για τα σίδερα? Ψέματα. Είσαι τρελός. Από τρελό και από μικρό μαθαίνεις την αλήθεια. Και γιατί είπες στην Αθηνά ότι ο Γιώργος θέλει πρίκα? Θέλει, γύρεψε. Και αυτά που είπε ότι είπα εγώ για την Αθηνά είναι ψέματα. Θα έρθει να μου τα πει μπροστά μου. Να τα πω λοιπόν. Γιώργο, τι σημαίνουν όλα αυτά? Παγίδα. Σπύρα, πάμε να φύγουμε. Φοβάστε την αλήθεια, ε. Ευκαιρία να τα ξεκαθαρίσουμε. Είναι όπως τα είπε ο Στάθης. Τι ρόλο παίζει ο τρελός? Detective είναι. Μα γιατί θα το έκανε αυτό ο θείος μου? Γιατί δεν θέλει να παντρευτείς. Αδύνατον. Ότι θέλει λέει ο αλήτης. Το μυστικό το λέει η Διαθήκη. Ρωτήστε το συμβολογράφο. Ποιος συμβολογράφο? Κλεάνθης Μπατούνας Αιώλου. Και πού το ξέρεις εσύ? Έχω μύτη εγώ. Αθηνά, πρέπει να πάμε στο συμβολογράφο. Νομίζεις? Αφήστε ρε. Θα σας τα πω εγώ. Ο πατέρας σου εώρησε διαχειριστή της περιουσίας ώστε να παντρευτείς. Το πάθος μου για το καζίνο με έκανε να χάσω ένα μέρος. Πώς θα σου το έλεγα? Θεέ, ακόμα και τη μισή να χαλούσες, υπάρχει αρκετή. Γιατί έπρεπε να χαλάσεις το δεσμό μου? Οι τύψεις μου με οδήγησαν στον δρόμο για το ποτό. Κάθε βράδυ έπρεπε να πιω για να κοιμηθώ. Ναι, και την άλλη μέρα συνεταιριλίκια, χαρτζιλίκια και το πρωί ζωριλίκια. Έλα εδώ, δώσ' μου το χέρι σου. Έλα και στο χέρι σου. Κισμινί, κισμινί. Έλα, έλα. Εσύ θεέ μη βλέπεις. Θεέ. Θεέ. Θεέ.
Θεία! Θεία! Όλα καλά. Τέλος καλό. Αμάν! Εσείς με ξεχάσατε! Συνελήφθησαν σε σημασμένοι κακοποιοί την ώρα που επιχειρούσαν να κλέψουν πολυτελές αυτοκίνητο. Οι δράστες ομολόγησαν σωρία κλοπών και διαρρήξεων, ο αρίστος ψιλομύτης ή χρυσοχέρης, ή κατσαβιδάκιας ενέχεται και σε ληστείες κοσματοπολίων. Τι θα πούμε στους θείους σου πάλι? Μήπως είναι άλλος? Τι λες μωρέ μάνα, δεν βλέπεις φωτογραφίες? Ώστε, είχε δίκιο Στάθης. Πού πας και τους βρίσκεις βρε παιδάκι μου, πού πας και τους βρίσκεις? Η δουλειά μου τέλειωσε. Εμένα πια δεν με χρειάζεσαι. Τι λες τώρα τρελάθηκες? Θα αναλάβεις τη φύλαξη των επιχειρήσεων. Τι δηλαδή θέλεις να κάνω το σκύλο? Στάθη, μην παρεξηγείς. Δεν ακούς τι λέει, θέλει να γραφγίσω. Θα αναθέσω στο γραφείο σου τη φύλαξη του σπιτιού και των επιχειρήσεων. Και έτσι δεν θα έχεις πια ανάγκη άλλους πελάτες. Ποιους πελάτες? Είχα εγώ ποτέ πελάτες? Λοιπόν. Τι λοιπόν, για να βλέπω τη μούρη κάθε μέρα αυτού νου, άσε με. Γιατί αν δεν έχω εγώ να βλέπω τη δική σου? Καλά μωρέ, καλά. Αλλά το βράδυ όμως θα πάω στο κέντρο. Να ζητήσω συγγνώμη από τη Βούλα. Παραφέρθηκα όταν την είδα να τη φυλάει ο άλλος. Άλλος το κάτω-κάτω με να την ένιωσε, αφού είναι αλουμού αρεμονιαστικιά του πλούσιου. Θα έρθουμε μαζί σου για να μην παραφερθείς πάλι. Στο κάτω-κάτω είμαστε υπεύθυνοι για σένα, το ξέχασες? Ωραία ιδέα. Χρειαζόμαστε όλοι ένα γλεντάκι. Εγώ λέω ότι άλλο πράγμα χρειαζόσαστε, αλλά ποιος θα διάζει. Έλα μωρέ, ένα αστείο είπαμε. Αχ, τα διάλα από εκεί πέρα. Ναι, εγώ. Δεν μου λέτε, η Βούλα που είναι? Δεν θα έρθει απόψε. Αραβωνιάζεται. Πάλι. Όλα αραβωνιάσματα είναι. Η Μεσαλίνα. Έλα ρε Στάθη, έλα ρε Στάθη. Πολύ αγαπάς. Ξέχασε την. Κάτσε μαζί μας. Δεν με χωράει τόπος. Προτιμάω να βλέπω τη φάτσα του θείου σου μέχρι να σκάσω. Στάθη, μην κάνεις καμιά τρέλα. Κι άλλη τρέλα. Άστονε, θα ηρεμήσει. Εδώ του τη θυμίζουνε όλα. Δεν έχεις πει, ε? Τώρα θα σε φτιάξω εγώ. Στάθη, σου έχω ευχάριστα νέα. Ωραία, πες εδώ πέρα να ακούς και ο καλύτερος μου φίλος. Βούλα, σ' αγαπάει. Και εσύ μου το ξέρεις. Έχω μύτη εγώ. Γιατί εγώ τι είμαι, συνεχωμένος? Και δεν μου έχεις πως μ' αγαπάει αφού αραβωνιάσαι και το πλούσιο. Και τώρα με τον άλλον. Ε? Ο πλούσιος ήσουν εσύ. Εσένα εννοούσε. Δηλαδή ζήλευα τον εαυτό μου. Φυσικά. Είμαι πολύ ωραίος άντρας τότε. Και ο άλλος. Τον έδιωξε γιατί αγαπάει εσένα. Κι εγώ την αγαπάω. Να πάμε να την βρούμε. Δεν χρειάζεται. Γιώργο. Έφτασε. Όνειρο είναι. Ένα όνειρο που δεν τελειώνει ποτέ. Και που θα το ζήσουμε μαζί. Έτσι. Έτσι. Αύριο σε αραβωνιάζουμε, Βούλα μου. Όχι, όχι. Δεν θέλω άλλους αραβώνους. Εντάξει. Τότε θα σε πάρω με τη Βούλα. Με χωρίς δοκιμή, εντάξει, κουμπαράκια μου. Εντάξει. Τέρμα τα βάσανα. Λα λα λα, λα λα λα, λα
τελειώσανε τα βάσανα, καιρός για πανηγυριά. Γλεντάτε τώρα φίλοι μας, σουγκρίστε τα ποτήρια. Η ζωή θα είναι ωραία και θα την περνάμε φίνα και θα έχει παρέα τις χαρές με την τουζίνα. Τα χέρια τώρα θα πάψουν.